Κύριε Βελέρη, μετά από 382 ημέρες, πώς αναπνέεται αυτή τη στιγμή? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη όλους αυτούς τους μήνες. Είμαι συγκινημένος, χαρούμενος. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για όλα. Δύσκολες στιγμές. Βέβαια και είναι συγκινημένος. Ο άνθρωπος έχει δέσει τέτοιον αγώνα. Στην αρχή υπήρχε η διαρροή ότι θα πάρει την άδεια 5 μέρες. Στη συνέχεια μετά είχαμε απανοντά συμβούλια των φυλακών με διαρροές συνεχείς στον τύπο προκειμένου να δοθεί η τελική απόφαση. Κύριε Μπελέρη, πάντως ήταν και ένας Σκοτσέζι κοντούς. Στην αρχή υπήρξε διαρροή ότι θα δοθεί άδεια. Όλα καλά, όλα καλά. Είστε και συγκινημένος. Το πλευρό. Ο κύριος Μπελέρης είναι υποχρεωμένος να επιστρέψει το Σάββατο στις 4 ώρα το πρωί. Τότε λίγη άδειά του είναι η οποία έγινε νωρίτερα. Βλέπετε το αυτοκίνητο τώρα στα πλάνα που σας στέλνει ζωντανά. Βλέπετε το χρονοδιάγραμμα, τις πραγματικές καταγγελίες που αναφορεί για το αεροδρόμιο.